Καλώς ήρθατε. Λένε ότι ξεκινάει μια πολύ δύσκολη εβδομάδα για το καιρό της Αθήνας, αλλά εμείς το έχουμε συνηθίσει πια και όπως έχω ξαναπεί, προσπαθούμε κάνοντας όμορφα πράγματα, έχοντας ξεχωριστές στιγμές, να αντιμετωπίζουμε την καθημερινότητα και την κατάσταση. Είναι δύσκολο να μιλάς μπροστά σε φίλους για ένα φίλο. Γι' αυτό θα αποφύγουμε τα πολλά λόγια. Άλλωστε, είναι γνωστό ότι ό,τι πιάνει στα χέρια του ο Νίκος Μουρατίδης γίνεται χρυσάφι, γίνεται χρυσός. Αυτό το ξέρουμε εδώ και χρόνια. Αλλά η προσπάθεια που κάνει τον τελευταίο καιρό να αγκαλιάσει το χώρο της λογοτεχνίας, να εκδώσει βιβλία, αλλά να εκτεθεί και ο ίδιος μέσα από τα δικά του βιβλία. Είχαμε την ευκαιρία πολλές φορές εδώ στον Ιαννό να παρουσιάσουμε συγγραφείς των εκδόσεων τετράγωνο που βρίσκονται ανάμεσά μας. Φαίνεται ότι ο Νίκος έκανε πράξει αυτό που έχουμε πει ότι τελικά η σωτηρία μέσα από τα βιβλία θα έρθει. Και πραγματικά η προσπάθεια που γίνεται αυτή την περίοδο αξίζει για πολλά μπράβο, εκτός από χειροκρότημα. Απόψε λοιπόν αποφασίσαμε να παρουσιάσουμε ένα δικό του βιβλίο. Τα τρία βιβλία που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις τετράγωνο υπάρχουν στο βάθος της αίθουσας στο Artshop του Ιαννού, μαζί με τα άλλα κοσμήματα, αντίγραφα από μουσεία και έργα καλλιτεχνών. Εγώ θέλω για μια ακόμη φορά να ευχαριστήσω πάρα πολύ γιατί επιλέγει τον Ιαννό. Επειδή είναι κοσμαγάπητος, εξακουστός, θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε. Επιλέγει τον Ιαννό, πιστεύω ότι και εμείς από την πλευρά μας βοηθάμε στην προσπάθειά του. Αν και δεν το έχει ανάγκη γιατί είναι μάστορας του είδους και του λόγου και των εκδόσεων. Να καλησπερίσουμε και να καλωσορίσουμε τους φίλους που βρέθηκαν στο πάνελ για να μιλήσουν. Ξέρω ότι θα θέλετε να είστε πολλοί, αλλά πολύ είναι οι εκλεκτοί. Είναι η κυρία Άννα Ταλάρα, η οποία έχει απαιτηθεί την ιδιότητα της Υπουργού. Το είπαμε αυτό. Οπότε είμαστε μια παρέα, μια συντροφιά. Ήθελε να πει δύο λόγια για τον Νίκο. Η κυρία Μανουέλα Παυλίδου, η οποία έχει συνδυάσει το όνομά της με την Μελίνα, αλλά κάνει πάρα πολλά πράγματα. Τώρα θα ακούσουμε τη ματιά της ως κριτικό λογοτεχνίας.